Με επιθέσεις στο Κίεβο, απάντησαν οι ρωσικές δυνάμεις στην ευνηδιαστική επιχείρηση των Ουκρανών στο Κούρσκ, καθώς βρίσκεται σε εξέλιξη η έκτη ημέρα σφοδρών μαχών στις παραμεθόριες περιοχές της Ρωσίας. Σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, βαλιστικοί πύραυλοι εκτοξεύθηκαν από την Ρωσία προς το Κίεβο, οι οποίοι αναχαιτίστηκαν. Από τα συντρίμμια, ανασύρθηκαν νεκροί ένας πατέρας με τον γιο του. Την ίδια ώρα, η Ρωσία μετράει τις πληγές της από τις Ουκρανικές επιθέσεις από αέρος και εδάφους στο Κούρσκ. Πάνω από 76.000 άνθρωποι έχουν απομακρυνθεί από τις περιοχές λόγω των μαχών. Какая там обстановка сейчас? Ну, бьют. Бьют, да. Очень напряженная ситуация. Да. Людей почти нет в поселке. Все выехали, эвакуировали всех. 35 дрон ανακοινώνει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ότι αποκρούστηκαν, καταρρίφθηκαν κατά τη διάρκεια της νύχτας σε 5 διαφορετικές επαρχίες. Η πιο τραγική ιστορία είναι μια ουκρανική οβίδα που έπεσε σε πολυκατοικία. Είναι 13 οι τραυματίες, δυστυχώς οι δύο σοβαρά. Φυσικά μιλάμε για αμάχους. Σε βίντεο που κυκλοφορούν στα social media φαίνεται το μέγεθος των καταστροφών από τις ουκρανικές επιθέσεις στο Κούρσκ και στο Βορονές. Ενώ σε άλλα βίντεο, Ουκρανοί στρατιώτες πετούν ρωσικές σημαίες και σηκώνουν ουκρανικές σε κτίρια που καταλαμβάνουν. Με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να δηλώνει για πρώτη φορά δημόσια ότι οι ουκρανικές δυνάμεις επιχειρούν στο Κούρσκ. Ουκρανία доводить, що дійсно вміє повертати справедливість та гарантує саме такий тиск, який потрібен, тиск на агресора. Ωστόσο, το ερώτημα παραμένει για το ποιος είναι ο στόχος του ευνηδιασμού των Ουκρανικών δυνάμεων. Η επιχείρηση στο Κούρσκ σχεδιαζόταν μυστικά εδώ και μήνες. Δεδομένων των προβλημάτων της Ουκρανίας με δυνάμεις και πόρους, αρχικά υπήρξε δισταγμός. Αλλά ο Ζελένσκι προσπαθεί να αλλάξει την αντίληψη ότι η Ουκρανία χάνει τον πόλεμο. Προφανώς και η εισβολή αυτή δεν θα έχει ποτέ ως αποτέλεσμα να πληγεί η αμυντική ικανότητα της Ρωσίας. Αυτό που συμβαίνει ήταν μια προσπάθεια να καταστραφεί, κατά την άποψή μου, ο πυρηνικός ανταρρήσεις στο Κούρσκ. Και εδώ δείτε το σχέδιο που σίγουρα είχαν οι Ουκρανοί με σκοπό να χτυπήσουν στο σημείο 1 όπου βρίσκονται οι ράβδοι με το καύσιμο ή στα πυρηνικά απόβλητα και καύσιμα που είναι αποθηκευμένα στη γύρω περιοχή. Παράλληλα, μετά τις δηλώσεις Λουκασέγκο ότι η αεράμινα της Λευκορωσίας κατέριψε ουκρανικά drones, πλάνα των οποίων δόθηκαν στη δημοσιότητα, οι δυνάμεις της χώρας δημοσίευσαν βίντεο που δείχνουν τα στρατεύματά τους να συγκεντρώνονται στα σύνορα με την Ουκρανία.